Κάποτε, στο ένδοξο Κίεβο, την εποχή της βασιλείας του πρίγκιπα Βλαντίμιρ, που ο λαός του τον αποκαλούσε, όχι άδικα, λαμπροήλιο, οργανώθηκε μια μεγάλη γιορτή. Σε αυτήν βρέθηκαν από τα πέρατα του βασιλείου ευγενείς βογιάροι, γενναίοι υπότες, πλούσιοι έμποροι και πολλοί άλλοι καλεσμένοι, που η αυλή του βασιλιά τους καλοδέχτηκε. Όλοι έφαγαν μέχρι που δεν μπορούσαν να φάνε άλλο και ήπια μέχρι που παραλίγο να πέσουν από τη θέση τους. Έπειτα από λίγο όλοι άρχισαν να κομπάζουν για τα κατορθώματά τους. Ένας έλεγε για το γενναίο του το άλογο, άλλος έλεγε για το λαμπρό μεταξωτό του πουκάμισου, ένας άλλος έλεγε για τα χωριά και τους χωρικούς που έχει στην εξουσία του, ένας για τη σοφή μητέρα του και ένας άλλος για την όμορφη γυναίκα του. Ανάμεσά τους καθόταν και ο μικρότερος γιος του Γκοντίνα, ο Σταύρε. Εκείνος όμως μήτε έπινε, μήτε πενευόταν για κάτι. Ο πρίγκιπας λοιπόν τον είδε και του είπε: «Πες μας λοιπόν κι εσύ, Σταύρε, μη δεν έχεις ταχιά και ευγενή άλογα, δεν έχεις χωριά στην εξουσία σου, δεν είναι η μητέρα σου σοφή, μη δεν είναι η γυναίκα σου όμορφη?» Ο Σταύρο απάντησε: «Και αν έχω χωριά στην εξουσία μου, αυτό δεν θα με κάνει να πενευτώ. Και ναι, ταχιά άλογα έχω. Και η μητέρα μου έχει τη σοφία της ηλικίας της. Και η γυναίκα μου είναι η ίδια η χαρά της ζωής. Αλλά ούτε γι' αυτό θα πενευτώ. Γιατί αυτή μπορεί να σας ξεγελάσει όλους εσάς, τους ευγενείς και σοφούς βογιάρους. Να πουλήσει όλους εσάς τους μπουκωμένους με χρυσάφι εμπόρους και να τρελάνει με την εξυπνάδα της ακόμα και σένα, πρίγκιπα Βλαντίμιρ». Όλοι σώπασαν, ακόμα και ο πρίγκιπας. Μετά από λίγο, οι βογιάροι του τον πλησίασαν και του είπαν: «Σοφέ μας, πρίγκιπα, μην αφήσεις το Σταύρο να φύγει. Πρέπει να τον αλυσοδέσεις και να τον πετάξεις στο πιο βαθύ μπουντρούμι για την προσβολή που μας έκανε. Ας έρθει εδώ η μικρή του γυναίκα να δούμε πόσο γενναία και σοφή είναι». Έτσι λοιπόν, οι φρουροί έπιασαν τον Σταύρο, τον αλυσόδεσαν και τον πέταξαν στο πιο βαθύ μπουντρούμι. Ένας από τους υπηρέτες του όμως, που είδε τι συνέβη, καβάλισε γρήγορα το άλογό του και έτρεξε να μεταφέρει τα άσχημα νέα στη γυναίκα του Σταύρου, τη Βασιλίσσα. Μόλις την είδε, έπεσε στα πόδια της και της είπε: «Ω Βασιλίσσα Μικούλισνα, στέκεις εδώ αμέριμνη και δεν ξέρεις τι συνέβη στον άντρα σου». Στο πιο βαθύ μπουντρούμι του Κιέβου τον έκλεισαν, γιατί τόλμησε να περηφανευτεί ότι είσαι πιο έξυπνη από όλους τους βογιάρους του μαζί και ότι μπορείς να τρελάνεις ακόμα και τον ίδιο τον πρίγκιπα του Κιέβου. Η Βασιλίσσα σκέφτηκε για λίγο και είπε: «Όλος μας ο πλούτος δεν πρόκειται να ελευθερώσει τον άντρα μου. Κι ούτε όλος μας ο στρατός μπορεί να τον σώσει. Μόνο η γυναική εξυπνάδα μπορεί να τον φέρει πίσω». Διέταξε λοιπόν να της φέρουν ρούχα αντρικά, ταταρικά, και μεταμφιέστηκε σαν απεσταλμένος της χρυσής ορδής των Τατάρων. Έπειτα ζήτησε ένα κοφτερό ψαλίδι και έκοψε τη μακριά χρυσή κοτσίδα της. Μετά καβάλισε το άλογό της και με 300 γερούς άντρες κίνησε για το Κίεβο. Μα λίγο πριν φτάσει στην πόλη, τους διέταξε να στρατοπεδεύσουν έξω από τις πύλες. Παρουσιάστηκε η ίδια στον πρίγκιπα και του είπε ότι λεγόταν Βασίλη Ιβάνοβιτς και ότι είχε φτάσει εκεί σαν απεσταλμένος της χρυσής ορδής για να εισπράξει 12 χρόνων φόρο. «Αν δεν μπορέσεις να εξοφλήσεις το χρέος σου μέχρι αύριο βράδυ, πρίγκιπα, εγώ και ο στρατός μου θα καταστρέψουμε ό,τι στέκει πάνω στην πόλη σου». Ο πρίγκιπας με τρόμο είπε: «Ο γενναίοι πολεμιστή της χρυσής ορδής, ας μην βιαζόμαστε. Ας καθίσουμε να φάμε και να πιούμε, να ξεκουραστείς κι εσύ από το ταξίδι σου». Έτσι λοιπόν, όλοι μαζί, οι υπότες και οι βογιάροι, οδήγησαν τον περίεργο τάταρο πολεμιστή στην πιο περίεργη θέση του τραπεζιού για να φάει και να πιει. Εν τω μεταξύ, η γυναίκα του πρίγκιπα
Η Απράξια παρακολουθούσε τον νεαρό πολεμιστή και είπε στον άντρα της: «Να μην φοβάσαι, γιατί αυτή δεν είναι άλλη από τη γυναίκα του Σταύρε, τη Βασιλίσσα Μικούλισνα. Δες τι πως περπατάει, δες το χρώμα του δέρματός της». Έτσι λοιπόν ο πρίγκιπας, για να μην ντροπιαστεί, αποφάσισε να βάλει μια δοκιμασία στον καλεσμένο του. Πλησίασε λοιπόν τον νεαρό τάταρο και του είπε: «Μήπως μαζί σου έχεις άντρες γερούς για να παλέψουν με τους δικούς μου, να μας διασκεδάσουν λίγο εδώ που καθόμαστε?» Η Βασιλίσσα όμως απάντησε ότι τέτοιους άντρες δεν είχε φέρει μαζί της, αλλά ότι πολύ ευχαρίστως θα πάλευε η ίδια με τους άντρες του πρίγκιπα. 5 δυνατούς άντρες αντιμετώπισε με το σπαθί της και τους νίκησε και τους 5. Ο πρίγκιπας γύρισε θυμωμένος στη γυναίκα του και της είπε: «Μα είναι δυνατόν ένας τόσο ικανός πολεμιστής να είναι γυναίκα?» Εκείνη όμως επέμενε. Και έτσι λοιπόν ο Βλαντίμιρ αποφάσισε να βάλει μια δεύτερη δοκιμασία στον καλεσμένο του. Έναν διαγωνισμό τοξοβολίας. Τους καλύτερους τοξότες είχε απέναντί της η Βασιλίσσα, αλλά τα βέλη της δεν έχασαν ούτε ένα στόχο. Και πάλι όμως η πριγκίπισσα επέμενε. Και ο Βλαντίμιρ αποφάσισε να βάλει μια τρίτη και τελευταία δοκιμασία στον τάταρο. Του ζήτησε λοιπόν να παίξουν σκάκι, γιατί βλέπετε εκείνη την εποχή οι γυναίκες δεν ασχολούνταν με αυτό το παιχνίδι. Όταν όμως έχασε 3 παρτίδες, το πήρε πλέον απόφαση. Και έπρεπε να παραδεχτεί ότι ο άνθρωπος που είχε απέναντί του ήταν ο πιο τρανός πολεμιστής που είχε δει στη ζωή του. «Σε ευχαριστώ που έπαιξες μαζί μου, τρανέ πολεμιστή. Σου τα δίνω όλα. Πάρε τον πλούτο μου, το θρόνο μου, το Κίεβο ολόκληρο». Μα ο άντρας τον κοίταξε και του είπε: «Δεν θέλω μήτε τα πλούτη σου, μήτε το θρόνο σου, μήτε το Κίεβο ολόκληρο. Θέλω μόνο να φέρεις μπροστά μου τον πιο ικανό σου μουσικό ή κάποιον που να παίζει καλύτερα από αυτούς εκεί», είπε και έδειξε περιφρονητικά τους μουσικούς που κάθονταν κοντά στο τραπέζι του πρίγκιπα. Ο πρίγκιπας μόνο έναν τέτοιο άνθρωπο ήξερε, τον Σταύρ, μα δεν ήθελε να τον αφήσει ελεύθερο. Έπειτα όμως τι να κάνει, άλλαξε γνώμη. Ζήτησε να τον φέρουν. Ο Σταύρ έκατσε σε ένα σκαμνί, πήρε το όργανο του, έπαιξε ένα πολύ όμορφο τραγούδι και έπειτα όταν τελείωσε κοίταξε τριγύρω. Η Βασιλίσσα στάθηκε μπροστά του και τον ρώτησε αν την αναγνωρίζει. Εκείνος την κοίταξε στα μάτια, αναγνώρισε αμέσως τη γυναίκα του και την πήρε στην αγκαλιά του. Ο πρίγκιπας Βλαντίμιρ, νικημένος από την τροπή του, έσκυψε το κεφάλι και παραδέχτηκε ότι εκείνη ήταν ο πιο άξιος αντίπαλος που είχε αντιμετωπίσει ποτέ στη ζωή του. Τους άφησε λοιπόν να φύγουν και εκείνοι επέστρεψαν μαζί πίσω και έζησαν καλά μέχρι το τέλος των χρόνων του.